Σήμερα στο δελτίο μας θα δούμε μαζί αποκλειστικά η πρωτοβουλία του καθηγητή και δικηγόρου Δημήτρη Παναγιωτόπουλου κατά του προσωπικού αριθμού. Σε λίγο τον έχουμε μαζί μας. Η Ρουμάνα εισαγγελέας θέλει να του στείλει στη φυλακή στο στόχαστρο της αρχής για το ξέπλυμα μαύρου χρήματος υπουργοί της κυβέρνησης. Επίσης στο δελτίο με 100 εκατομμύρια ευρώ έφτασε στο Άγιο Όρος ο Κυριάκος Μητσοτάκης, γιατί ξαφνικά ξεχάστηκαν οι πρωθυπουργικές πολιτικές αμαρτίες που προκαλούσαν την αντίδραση στο περιβόλι της Παναγιάς. Ακόμα πολιτικό σεισμό στις Ηνωμένες Πολιτείες, ο Elon Musk ανακοίνωσε τη δημιουργία του δικού του κόμματος. Γιατί όμως δεν μας τα λέει καλά ο δισεκατομμυριούχος. Και εδώ στο δελτίο, στον ειδησιογραφικό μας διαγωνισμό, δες με προσοχή τα θέματα του δελτίου, απάντησε σωστά στην ερώτησή μας και κέρδισε. Παρακολουθείς το κανάλι Mr. Αγνώση to Go, θα χαρώ να κάνεις εγγραφή και αρχίζουμε αμέσως τώρα. Γεια σου, σε καλωσορίζω εδώ στο δελτίο. Είμαι ο Λάμπρος και σε λίγο θα έχουμε κοντά μας τον καθηγητή του ΕΚΠΑ και μαχητικό δικηγόρο των Αθηνών, τον Δημήτρη Παναγιωτόπουλο, για να μας πει για την πρωτοβουλία του που αναλαμβάνει σχετικά με τον προσωπικό αριθμό. Όπως τα γνωρίζετε, ο αγώνας μας είναι για την ελευθερία του ανθρώπου, για την ελευθερία του προσώπου. Και αυτό θέτει ένα αμφιβόλο την ελευθερία του ατόμου. Αυτό ακριβώς κάνουμε με την πρόσκληση που ήδη έχουμε ανεβάσει στην ειδική πλατφόρμα στο ίντερνετ και ζητάμε τη συνένεση όποιου νομίζει ότι δεν θέλει να πάρει τον αριθμό και να μπει στον ψηφιακό ολοκληρωτισμό, να υπογράψει μαζί μας. Σε λίγο ο καθηγητής Δημήτρης Παναγιωτόπουλος ζωντανά στο δελτίο μας. Εμείς πάμε στα θέματα της επικαιρότητας. Τον δισεκατομμυριούχο Elon Musk, μάλλον τον τσίμπησε μια ελληνική πολιτική μύγα. Ο ιδιοκτήτης της αυτοκινητοβιομηχανίας Tesla και του X, πρώην Twitter, ανακοίνωσε την δημιουργία του δικού του κόμματος και το όνομα αυτού Κόμμα Αμερικής. Μικρή παρένθεση, όποιος θέλει να φτιάξει κόμμα στην Ελλάδα, ας τρέξει να κατοχυρώσει από αύριο το όνομα του κόμματος Κόμμα Ελλάδος. Στις Ηνωμένες Πολιτείες, το γνωρίζουμε όλοι, υπάρχουν δύο κόμματα, οι Ρεπουμπλικάνοι και οι Δημοκρατικοί. Η ανάρτηση του Elon Musk για το νέο του κόμμα θα έχει και άρωμα Ελλάδος. Θα γράψει χαρακτηριστικά σε μια χώρα που οδηγείται στην χρεοκοπία λόγω υπερβολικών δαπανών και διαφθοράς. Αποδεικνύεται πως δεν ζούμε σε δημοκρατία αλλά σε μονοκομματικό σύστημα. Ο τρόπος με τον οποίο θα σπάσουμε το ενιαίο κομματικό σύστημα είναι να χρησιμοποιήσουμε μια παραλλαγή της τακτικής του Επαμινόνδα στη μάχη των Λεύκτρων, δήλωσε παραπέμποντας στον τρόπο που ο Θηβαίος στρατηγός κατατρόπωσε τη φαινομενικά νίκη της Σπάρτη το 471 π.Χ. και όλα αυτά μέσω συγκεντρώσεως ισχύως σε συγκεκριμένο σημείο του μετώπου, με αναλυτές να εννοούν ότι το χτύπημα θα γίνει στις ενδιάμεσες εκλογές των ΗΠΑ. Ας πει κάποιος τον Elon Musk ότι οι αρχαίοι Έλληνες επένδυαν στο πνεύμα και στον άνθρωπο. Πίστευαν στο νους υγιής, ενσώματη υγιή. Ενώ αυτός πιστεύει στα τσιπάκια και ότι στον κάθε άνθρωπο πρέπει να τοποθετηθεί ένα εμφύτευμα, το οποίο στη συνέχεια θα επικοινωνεί με την τεχνητή νοημοσύνη. Στην αρχαία Ελλάδα επίσης οι Έλληνες ονόμαζαν τα παιδιά τους Περικλή, Αριστοτέλης, Αλέξανδρος και όχι X71 όπως κάνει αυτός με τα δικά του παιδιά. Πάντως αν κάτσουμε να μετρήσουμε τις κολοτούμπες του Elon Musk το τελευταίο χρονικό διάστημα θα χάσουμε το μέτρημα. Επί κυβέρνησης Joe Biden θα πάρει ένα σκασμό επιδοτήσεις για την αυτοκινητοβιομηχανία του Tesla. Παράγει, υπενθυμίζουμε, αυτοκίνητα που κινούνται αποκλειστικά με μπαταρία. Μετά ξαφνικά θα στηρίξει τον Τραμπ, μετά θα τα σπάσει με τον Τραμπ και τώρα ξαφνικά φτιάχνει το δικό του κόμμα. Ο μεγαλύτερος βέβαια αντίπαλος που θα έχει να αντιμετωπίσει ο Elon Musk στο εγχείρημα αυτό θα είναι ο ίδιος του ο κακός εαυτός. Πώς σκέφτεται αυτός ο τύπος, όλη η αλήθεια για τον Elon Musk μπορείς να βρεις και να δεις στο κανάλι μας Πάσχος Αλήθεια εδώ στο YouTube. Το ενεργό link θα το βρεις όπως πάντα κάτω στην περιγραφή. Επιστροφή στην Ελλάδα.
Στην υπόθεση με τις παράνομες ευρωπαϊκές επιδοτήσεις του ΟΠΕΚΕΠΕ ξεκίνησε ελέγχους σε βάθος χρόνου πενταετίας η αρχή για το ξέπλυμα μαύρου χρήματος σε συνεργασία με την Ευρωπαία Εισαγγελέα Λάουρα Κοβέτσι. Στο στόχαστρο μπαίνουν οι διοικητές του ΟΠΕΚΕΠΕ αλλά και οι πρώην Υπουργοί Λευτέρης Αβγενάκης και Μάκης Βορίδης, οι οποίοι αναμένεται να ελεγχθούν για ξέπλυμα μαύρου χρήματος. Στο κάδρο της δικαστικής διερεύνησης έχουν βρεθεί πέραν από τους υπουργούς Βορίδη και Αβγενάκη και άλλοι 2 υπουργοί που έως σήμερα δεν βρίσκονται στην επικαιρότητα. Όλα αυτά δείχνουν ότι το απόστημα του ΟΠΕΚΕΠΕ αρχίζει να σπάει, ενώ υπάρχουν και ενδείξεις για εμπλοκή βουλευτών, ειδικά της Κρήτης. Έγκριτοι δικαστικοί συντάκτες μου υπενθύμιζαν σήμερα ότι όταν ομάδα προσώπων συντονίζεται για να καρποθεί παράνομα χρήματα, τότε μιλάμε για σκληρή εγκληματική οργάνωση. Πολιτικοί συντάκτες πάλι που καλύπτουν χρόνια το ρεπορτάζ μου έλεγαν ότι ο Κυριάκος Μητσοτάκης, εάν δεν θέλει να αυτοκαταστραφεί πολιτικά, θα πρέπει να στείλει χωρίς ενδιασμούς όλους τους εμπλεκόμενους στη δικαιοσύνη. Για την ώρα ο Πρωθυπουργός δεν έχει πείσει την πλειοψηφία του κόσμου ότι δεν γνώριζε για το τι συνέβαινε στον ΟΠΕΚΕΠΕ. Εσύ αλήθεια τι πιστεύεις? Γνώριζε ή δεν γνώριζε ο Πρωθυπουργός? Κάτω στα σχόλια περιμένω να διαβάσω την δική σου άποψη ελεύθερα. Μετά από τόσες πολιτικές αμαρτίες που κουβαλάει η σημερινή κυβέρνηση, ο καλύτερος τόπος για να πάει να ηρεμήσει κάποιος, ίσως και να εξομολογηθεί κάποιος, είναι το Άγιον Όρος. Και όντως ο Κυριάκος Μητσοτάκης εκεί θα βρεθεί πριν από λίγες ώρες. Μαζί του όμως φέρνει και 100 ζεστά εκατομμύρια ευρώ από τα προγράμματα του ΕΣΠΑ, τα οποία θα διατεθούν μεταξύ άλλων στη συντήρηση των ιερών ναών. Θέματα τώρα όπως ο νόμος για την ισότητα στον γάμο, είναι ο νόμος που επιτρέπει το γάμο των μελών της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας, ή και ο προσωπικός αριθμός, δεν θα κληθεί να σχολιάσει ο Πρωθυπουργός κατά τη διάρκεια της επίσκεψής του. Τώρα, μια πρωτοβουλία για τον προσωπικό αριθμό αναλαμβάνει ο καθηγητής του ΕΚΠΑ και μαγητικός δικηγόρος των Αθηνών Δημήτρης Παναγιωτόπουλος. Ο κ. Παναγιωτόπουλος καλεί όποιον διαφωνεί με τον προσωπικό αριθμό να υπογράψει στην σχετική πλατφόρμα που ανέβασε στο διαδίκτυο. Αυτή εδώ που βλέπεις είναι η σχετική πλατφόρμα, όχι στον ψηφιακό ολοκληρωτισμό, όχι στον προσωπικό αριθμό και την ηλεκτρονική ταυτότητα. Το ενεργό link από την σχετική πλατφόρμα, στο έχω επισυνάψει κάτω στην περιγραφή, διαβάζεις το κείμενο του καθηγητή με την ησυχία σου, αν συμφωνείς υπογράφεις, αν διαφωνείς δεν υπογράφεις. Αυτό είναι δημοκρατία. Και πάμε να συνδεθούμε τώρα ζωντανά με τον Δημήτρη Παναγιωτόπουλο να μας πει για αυτήν του την πρωτοβουλία. Κύριε καθηγητά. Καταρχήν θα πρέπει να πούμε, κύριε Βάσχο, ότι ο προσωπικός αριθμός, έτσι όπως εφευρέθηκε τελευταίως, θα συμπεριλαμβάνει στους κόλπους του όλους τους ήδη υπάρχοντες αριθμούς, που σημαίνει σε σύνδεση με την ηλεκτρονική ταυτότητα και με τα προσωπικά δεδομένα που δεν είναι ορισμένα ποια θα είναι σε αυτήν, τίθεται ζήτημα ενός γενικότερου ελέγχου της ελευθερίας του προσώπου, της ελευθερίας του ανθρώπου. Και εδώ εμείς είμαστε αντίθετοι στον ολοκληρωτισμό τον ψηφιακό και στην ηλεκτρονική ταυτότητα, δηλαδή στα στοιχεία τα οποία θέλει, στα στα τσιπάκια που θέλει να έχει η ταυτότητα του Έλληνα πολίτη. Γιατί? Διότι θεωρούμε, αφού δεν είναι ξεκαθαρισμένο, και αυτό προκύπτει τουλάχιστον τόσο από το Προεδρικό Διάταγμα το σχετικό, όσο και από την Υπουργική Απόφαση η οποία βγήκε προς εκτέλεση του Προεδρικού Διατάγματος και είναι ήδη στην ζωή, και έχει τεθεί βεβαίως ότι θα μπορεί κάποιος να πάρει 2 αριθμούς και το αφημί και έναν αριθμό ο οποίος είναι ο επίμαχος αριθμός, εκείνος ο οποίος θα προσδιορίζει το πρόσωπο και δια του οποίου θα γίνεται ο έλεγχος, γι' αυτό και άλλωστε τον επιλέγει το σύστημα, έτσι ώστε κανείς να μην γνωρίζει ποιος κρατάει τα κλειδιά, διότι τώρα τα κλειδιά τα έχει το πρόσωπο, όσο και αν έχει αριθμούς. Όταν θες να χρησιμοποιήσεις τον ΆΜΚΑ, λες εσύ σε ποιον να ανοίξει με το κλειδί σου
τον ΆΜΚΑ και να δει τα προσωπικά δεδομένα και να δώσει και να κάνει ό,τι χρειαστεί, ενώ με τον προσωπικό αριθμό είναι άλλος εκείνος που κρατάει τα κλειδιά και μπορεί και να ανοίξει αλλά και να κλειδώσει την πόρτα, έτσι που να μην μπορείς να έχεις εσύ πρόσβαση πουθενά ενδεχομένως όταν θα είσαι όχι καλό παιδί για αυτούς που θα έχουν τα κλειδιά. Είναι μείζον ζήτημα που έχει να κάνει με τις προσωπικές ελευθερίες, με την ελευθερία, με την ανάπτυξη της προσωπικότητας και της ελευθερίας του προσώπου και σύμφωνα με το άρθρο 5 του Συντάγματος περί αυτού. Μπορούμε να πούμε κάποια στιγμή περισσότερα γι' αυτό. Όμως τίθεται ζήτημα, όπως πολλές φορές έχω πει, ναι μεν το ηλεκτρονικό σύστημα διευκολύνει όπως και το μαχαίρι. Αλλά μην ξεχνάτε ότι δεν πάει μόνο στα χέρια του παπά το μαχαίρι που κόβει αντίδωρο, πάει και στα χέρια του φωνιά και κάνει φόνο. Αυτό λοιπόν είναι το μέγα ζητούμενο και γι' αυτό έχουμε φτιάξει την πλατφόρμα στην οποία αναλύουμε όλα αυτά και λέμε σε όποιον συμφωνεί, διότι επίκυνται εξώδικες και δικαστικές ενέργειες περί του πρακτέου. Δεν θα ήθελα να τα πω από εδώ τι ακριβώς θα κάνουμε, γιατί δεν είναι ανάγκη να γνωρίζει καθής σε τι ακριβώς σκοπεύουμε και στοχεύουμε. Όταν θα έρθει η ώρα, το δέον εν το δέοντι. Σας ευχαριστώ. Και αυτή την φόρμα ή καλύτερα το ενεργό link για να συμπληρώσεις αυτήν την φόρμα στην οποία αναφέρθηκε ο κύριος Δημήτρης Παναγιωτόπουλος, μπορείς να την βρεις κάτω στην περιγραφή. Ευχαριστούμε θερμά τον καθηγητή του ΕΚΠΑ και μαχητικό δικηγόρο των Αθηνών Δημήτρη Παναγιωτόπουλο. Τώρα, σε λίγο στην εκπομπή, ο ειδησιογραφικός μας διαγωνισμός, δες με προσοχή τα θέματα του δελτίου μας και κέρδισε. Και εμείς αλλάζουμε εντελώς θέμα, θα πάμε τώρα στα ελληνοτουρκικά. Στην προμήθεια από την Τουρκία μαχητικών αεροσκαφών F-35 και την στάση της Ελλάδας στο ζήτημα αυτό αναφέρθηκε μεταξύ άλλων ο Ρετζέπ Τάγιπ Ερντοάν, απαντώντας σε ερωτήσεις δημοσιογράφων που τον συνόδευαν στην πτήση της επιστροφής του από το Αζερμπαϊτζάν. Ο Τούρκος πρόεδρος υποστήριξε πως η ανησυχία της Ελλάδας για τα βήματα που έχουμε κάνει στον τομέα της άμυνας είναι άτοπη και δίχως νόημα, λέγοντας πως η Τουρκία δεν αποτελεί απειλή για καμία χώρα που δεν απειλεί την ασφάλεια και τα συμφέροντά της και δεν της επιδεικνύει εχθρική στάση. Ο Τούρκος πρόεδρος διεκδικεί τα μισά ελληνικά νησιά. Πετραδάκι εργάζεται για την γαλάζια πατρίδα του και έχει το θράσος να μας λέει ότι δεν απειλεί την Ελλάδα. Την ίδια ώρα τουλάχιστον 14 τουρκικές μηχανότρατες εντοπίστηκαν να κινούνται νότια της Σερίφου, 2 ακόμη βόρεια αυτής και νότια της Κύθνου, ενώ επιπλέον 5 δυτικά της Σύρου. Παράλληλα 7 ακόμη σκάφη εντοπίστηκαν να κινούνται δυτικά από τα Κύθυρα. Όλες κατέληξαν στα στενά της Τίνου. Είδαμε πριν από έναν μήνα πως οι Ουκρανοί με drones χτύπησαν ρωσικά αεροδρόμια στα βάθη της Σιβηρίας, χωρίς να τους πάρει είδηση κανείς. Είδαμε πριν από λίγες εβδομάδες πως οι πράκτορες της Μοσάτ χτύπησαν με drones στρατιωτικές βάσεις στην καρδιά στην Τεχεράνη, χωρίς να τους πάρει είδηση κανείς. Ξέρει κανείς να μου πει τι κουβαλάνε αυτές οι ψαρότρατες? Σύνδεση με τον δόκτορα των πολιτικών επιστημών Κωνσταντίνο Αντωνάκη. Κώστα. Μα γιατί συμβαίνει αυτό? Γιατί γέμισαν οι ελληνικές θάλασσες από τουρκικά αλλιευτικά? Έτσι ξαφνικά οι Τούρκοι θυμήθηκαν πόσο νόστιμα είναι τα ψάρια? Έτσι θέλησαν να αναπτύξουν ξαφνικά την αλλιευτική τους παραγωγή? Περνάνε μες στο Αιγαίο, κυρίως στο Αιγαίο και κοντά στα ελληνικά νησιά, λίγο έξω από τα 6 μίλια, πάνω στα 6 μίλια, λίγο μέσα από τα 6 μίλια των νησιών. Πάντως μπαίνουν στο Αιγαίο τα τουρκικά αλλιευτικά σκάφη με ρυθμούς καταιγιστικούς, μυριάδες. Εδώ το πράγμα πηγαίνει σε δεύτερες και τρίτες σκέψεις. Αυτή τη στιγμή
με το συμβάν των τεμπών που πολλοί το θεωρούν και έγκλημα. Να είναι ανοιχτό. Με το θέμα του ΕΠΚΠ. Του ΟΠΚΠ ένα ζήτημα σκοτεινό και αυτό να μας απασχολεί και να φαίνεται ότι ενέχονται και πολιτικοί όλων των παρατάξεων. Θα βγουνε, λένε, και πολλά στοιχεία και για την αντιπολίτευση. Και ακούγεται πως και τα ζητήματα του Υπουργείου Αναπτύξεως, τα ΕΣΠΑ, ελέγχονται και αυτά από την Ευρωπαϊκή Εισαγγελία και φημολογείται πως υπάρχουν ζητήματα. Εν πάση περιπτώσει υπάρχει θεσμική κατάρρευση. Η κυβέρνηση αλλά και ολόκληρο το πολιτικό σύστημα κλειδονίζονται. Να λοιπόν η ευκαιρία να αλλάξει η ατζέντα όπως άλλαξε το 2020 τον Ιούνιο, όταν είχε καταρρεύσει η κρατική εξουσία και η κυβερνητική κυριαρχία στα νησιά του Βορείου και Ανατολικού Αιγαίου. Τότε που οι κάτοικοι εξαιτίας της πληθώρας των μεταναστών επιτέθηκαν ακόμα και στα ΜΑΤ και τα ΜΑΤ επί του πεδίου ιτήθησαν και ήρθαν στην Αθήνα και διαμαρτύροντο και ακούστηκαν διάφορα. Τότε τι έγινε? Ξαφνικά, μια νυχτή, είδαμε ορδές παρατύπων, παρανόμων και εν τέλει λαθρέων μεταναστών να θέλουν να μπουν από τον Εύρο στην Θράκη μας και η κυβέρνηση να προβάλλει κρατική εξουσία, κρατική κυριαρχία και να αλλάζει η ατζέντα, η αστυνομία να επιτυγχάνει στο έργο της. Και άλλαξε η ατζέντα και ανορθώθηκε το ηθικό του κράτους και η εικόνα του κράτους. Μήπως εδώ πέρα έχουμε ένα παιχνιδάκι? Μήπως δηλαδή εξαιτίας του ότι μπαίνουν τα τουρκικά αλλιευτικά και πλησιάζουν και τις ακτές των νησιών μας, η κυβέρνηση αποφασίσει ξαφνικά με ένα προεδρικό διάταγμα που θα εκδώσει ο κύριος Στασούλας, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, και θα προσυπογράψει το Υπουργικό Συμβούλιο, να επεκταθούν τα χωρικά μας ύδατα στα 12 ναυτικά μίλια. Και αυτό γιατί? Για να αλλάξει η ατζέντα. Διότι η Τουρκία έχει βγάλει 2 ψηφίσματα, η Τουρκική Βουλή, δυνάμει των οποίων ο πρόεδρος κ. Ερντοάν υποχρεούται να μας κηρύξει τον πόλεμο. Δεσμεύεται από την νομοθετική εξουσία. Και ένας πόλεμος ή μια σύγκρουση κάποιων ημερών με την Τουρκία θα αλλάξει την ατζέντα. Και έτσι ίσως σκέφτεται έτσι η πολιτική τάξη της χώρας και ο Πρωθυπουργός κ. Μητσοτάκης πως θα αλλάξει η ατζέντα με την ελληνοτουρκική σύγκρουση που θα είναι στημένη και θα διαφύγουν από τα περαιτέρω της Ευρωπαϊκής Εισαγγελίας. Μόνο που ο κύριος Ερντοάν, ο πρόεδρος της Τουρκίας, θα ζητήσει ανταλλάγματα γι' αυτό. Το 2020 πήρε ευρωπαϊκά κονδύλια. Το 2025 τι θα πάρει? Ο δόκτορας των πολιτικών επιστημών Κωνσταντίνος Αντωνάκης σχολίασε. Κώστα, σε ευχαριστώ θερμά. Και ακόμα αυτό το θέμα, συνάντηση διάρκειας μιας ώρας είχε το μεσημέρι της Κυριακής ο Υπουργός Εξωτερικών Γιώργος Γεραπετρίτης με τον στρατηγό Χαλίφα Χαφτάρ στη Βενγκάζη της Λιβύης. Περισσότερο παρασκήνιο για αυτήν την συνάντηση θα έχουμε από αύριο. Και λίγο πριν κλείσουμε, πάμε τώρα στον ειδησιογραφικό μας διαγωνισμό. Ένας τυχερός κερδίζει ένα τραπέζι αξίας 50 ευρώ για τις ημέρες Παρασκευή, Σάββατο ή Κυριακή στην παραδοσιακή ταβέρνα Ο Μπάμπης που λειτουργεί από το 1967. Θα την βρει στην Λεωφόρο Αμφιθέας 73 στο Παλαιό Φάληρο. Τα στοιχεία επικοινωνίας τα βλέπεις και στην κάρτα μας. Η ερώτησή μας, πρωτοβουλία σχετικά με τι αναλαμβάνει ο καθηγητής Δημήτρης Παναγιωτόπουλος? Την απάντησή σου την στέλνεις στο Viber αυτού του τηλεφώνου, στο Viber του δελτίου 697 57 42 44 6. Να δούμε για άλλη μια φορά το Viber του τηλεφώνου 697 57 42 44 6. Καλή επιτυχία και καλή όρεξη σε όλους.
Αυτά και για σήμερα. Αν με παρακολούθησες για πρώτη φορά, σε ευχαριστώ θερμά. Θα χαρώ να κάνεις εγγραφή στο κανάλι, κοινοποίησέ το βίντεο και πάτα και το καμπανάκι, ή δες αν το καμπανάκι είναι όντως πατημένο, για να ενημερώνεσαι πρώτη και πρώτος για τις καινούριες μου εκπομπές εδώ στο Μυστέρα Γνώση to Go. Οι τρόποι επικοινωνίας με την εκπομπή, αυτοί οι τρόποι υπάρχουν όπως πάντα κάτω στην περιγραφή. Στο Instagram μπορούμε να συζητήσουμε για ό,τι θες εσύ, αρκεί όμως να ξέρω και εγώ με ποια ή ποιον έχω να κάνω. Να είσαι καλά, να προσέχεις την υγεία σου και την υγεία των αγαπημένων σου. Επίσης να προσέχεις από ποιον ενημερώνεσαι. Παρακολούθησες το δελτίο σήμερα Κυριακή. Είμαι ο Λάμπρος Πάσχος, να είσαι καλά, γεια και χαρά.